Τραυλισμός. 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 Καλημέρα σας. Σήμερα θέλω να σας μιλήσω για τον τραυλισμό. Τι ακριβώς είναι ο τραυλισμός? Ο τραυλισμός είναι ένα πρόβλημα που δεν επιτρέπει σε ορισμένους συνανθρώπους μας να έχουν καλή ροή ομιλίας. Περίπου 1 ανά 100 ανθρώπους τραυλίζει. Μπορεί να συναντήσουμε τραυλισμό σε κάθε μέρος του κόσμου, τόσο αγόρια όσο και κορίτσια, αλλά και άνθρωποι όλων των ηλικιών μπορεί να τραυλίσουν, ενώ δεν εξαρτάται από το βαθμό ευφυΐας. Ξέρετε πώς ακούγεται ο τραυλισμός? Θέλω να σας συστήσω τον Βασίλη. Ο Βασίλης τραυλίζει μερικές φορές και όταν του συμβαίνει ακούγεται κάπως έτσι. Η γάτα πηδάει πάνω στο μαξιλάρι. Όπως ακούσατε, δεν πήγαν όλα όπως τα περιμέναμε. Όταν μιλάμε, μπορεί να συμβεί μια επανάληψη των ήχων, μια επιμήκυνση των ήχων, ενώ μερικές φορές μπορεί να μπλοκάρει η ομιλία ολοκληρωτικά. Αυτό δυσκολεύει περισσότερο την ομιλία. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι ο Βασίλης χάνει τον έλεγχο της ομιλίας του ενώ μιλάει. Όταν μιλάμε, το μυαλό και οι μύες του στόματος καλούνται να συνεργαστούν. Στην αρχή σκεφτόμαστε αυτό που πρόκειται να πούμε. Στη συνέχεια, οι σκέψεις μας μετατρέπονται σε λέξεις και ύστερα ο εγκέφαλος στέλνει εντολές στους μύες ώστε να μπορέσουμε να αρθρώσουμε τις λέξεις. Στη συνέχεια, ο εγκέφαλος θα πρέπει να σιγουρέψει ότι η γλώσσα, τα χείλη και οι φωνητικές χορδές συνεργάζονται καλά έτσι ώστε να μιλήσουμε αποτελεσματικά. Το αν τραυλίζει κάποιος ή όχι μπορεί να σχετίζεται με τα γονίδια μας. Κάποιοι άνθρωποι έχουν γενετικό υλικό που οδηγεί στην έναρξη του τραυλισμού, ενώ κάποιοι άλλοι δεν έχουν. Η πιθανότητα κάποιος να τραυλίσει είναι μεγαλύτερη αν άλλα μέλη της οικογένειάς του τραυλίζουν επίσης. Όμως, δεν θα τραυλίσουν όλοι όσοι έχουν αυτό το χαρακτηριστικό στα γονίδια τους. Επομένως, τι ακριβώς πηγαίνει στραβά και οι άνθρωποι τραυλίζουν? Οι επιστήμονες τώρα μελετούν τη σύνδεση μεταξύ της ανάπτυξης του εγκεφάλου και των προβλημάτων λόγου και ομιλίας, όπως είναι και ο τραυλισμός. Πιστεύουν ότι μπορεί να χρειάζεται περισσότερος χρόνος για να φτάσει το γλωσσικό μήνυμα από τον εγκέφαλο στους μυς που κινούν το στόμα. Οι μύες θα δυσκολευτούν να συνεργαστούν όταν τα γλωσσικά μηνύματα που δέχονται είναι είτε καθυστερημένα είτε μπερδεμένα. Αν αυτό ισχύει, τότε μπορεί αυτό να αποτελεί την αιτία εμφάνισης τραυλισμού. Όταν κάποιος τραυλίζει, μπορεί να βιώνει την ομιλία ως μια ντροπιαστική ή τρομακτική εμπειρία. Το άτομο αισθάνεται ότι αδυνατεί να ελέγξει την ομιλία του και το πώς θα ακουστούν οι λέξεις του. Ορισμένες φορές οι άνθρωποι που τραυλίζουν μπορεί να προσπαθούν τόσο πολύ να ελέγξουν την ομιλία τους, με συνέπεια να μπλοκάρουν ακόμα περισσότερο οι λέξεις τους. Ορισμένοι μάλιστα νιώθουν σαν να ασφικτιούν. Αυτός ο διαρκής αγώνας καθιστά την ομιλία πολύ κουραστική εμπειρία. Η σοβαρότητα του τραυλισμού ποικίλει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Μπορεί να αλλάζει εξαρτώμενη από την ώρα μέσα στην ημέρα, αλλά επίσης και σε ποιον απευθύνεται το άτομο που τραυλίζει, καθώς και τη θεματολογία της συνομιλίας. Συνεπώς, πώς είναι δυνατόν ο τραυλισμός να ποικίλει σε τέτοιο βαθμό? Δεν αντιμετωπίζουν όλοι οι άνθρωποι τον τραυλισμό τους με τον ίδιο τρόπο. Ορισμένοι ήρεμοι άνθρωποι απλώς δεν νοιάζονται τόσο για τον τραυλισμό τους και συνεχίζουν να μιλάνε ακόμα και όταν αυτός εμφανίζεται. Όμως πολλοί άλλοι άνθρωποι που τραυλίζουν ενοχλούνται από τον τραυλισμό τους και προσπαθούν να τον πολεμήσουν. Ξεκινούν να τον παλεύουν, να σφίγγονται, όμως αυτό απλώς ενισχύει την πίεση που δέχεται ο εγκέφαλος και οι μύες. Ως απόρρια αυτής της πάλης, ο τραυλισμός απλώς χειροτερεύει. Τα πρόσωπα που τραυλίζουν μπορεί να τρομάξουν πάρα πολύ λόγω αυτού. Οι ακροατές ενδέχεται επίσης να αντιδράσουν πολύ άσχημα. Μπορεί να δώσουν άστοχες παρατηρήσεις όπως «Έλα, τελείωνε» ή «Μην ξεχάσεις να πάρεις αναπνοή». Αυτή η στάση όμως δεν βοηθά
και μάλιστα καθιστά ακόμα δυσκολότερο για το πρόσωπο που τραυλίζει να μιλήσει, παρότι μπορεί οι άνθρωποι να το λένε με πολύ καλή πρόθεση. Κάποιος που τραυλίζει μπορεί να επιλέξει την πλήρη αποφυγή ομιλίας ως λύση ανάγκης. Σταδιακά αρχίζει να μιλά όλο και λιγότερο. Θα αντικαθιστά τις λέξεις του ή θα αποφεύγει πλήρως τους ανθρώπους έτσι ώστε να μην είναι αναγκασμένος να μιλάει. Αν εξασφαλίσει ότι δεν θα χρειαστεί να μιλήσει, δεν θα χρειάζεται να ανησυχεί ότι μπορεί να τραυλίσει. Είναι όμως κρίμα, διότι πλέον δεν θα μπορεί να πει αυτό που επιθυμεί ή να ενημερώσει τους ανθρώπους για το πώς αισθάνεται. Ο τραυλισμός τον συγκρατεί από το να επικοινωνήσει με τους άλλους. Αν το άτομο φοβάται ότι θα τραυλίσει, τότε αυτό προσθέτει ένα διαρκή φόβο ενώ μιλάει. Ούτως ή άλλως, μόνο όταν μιλάμε μπορεί να συμβεί ο τραυλισμός. Αλλά αυτός ο φόβος συνοδεύεται από ακόμα μεγαλύτερη πίεση. Ισχύει ότι όταν κάποιος δεν θέλει να τραυλίσει, αυτό του επιφέρει ακόμα περισσότερο τραυλισμό. Ακόμα και όταν μιλάς με τη σειρά, αυτό προκαλεί μεγαλύτερη πίεση και μπορεί να επιφέρει αυξημένο τραυλισμό. Επίσης, στρεσογόνοι περίοδοι με υψηλή πίεση, ενθουσιασμό ή έλλειψη ύπνου, όπως για παράδειγμα οι εξετάσεις, μία μετακόμιση ή ακόμα και τα γενέθλια, μπορεί να επιφέρουν αύξηση τραυλισμού. Σε αυτό το σημείο μπορεί να αναρωτιέστε πώς μπορείτε να βοηθήσετε κάποιον που τραυλίζει. Δεν μπορείτε να βοηθήσετε τους πάντες με τον ίδιο τρόπο, εφόσον ο καθένας το διαχειρίζεται διαφορετικά. Βοηθάτε τους περισσότερους απλώς με το να συμπεριφέρεστε φυσιολογικά, όπως ακριβώς θα κάνατε μιλώντας με άτομα που δεν τραυλίζουν. Τα πρόσωπα που τραυλίζουν μπορεί να ενοχληθούν αν προσέχετε περισσότερο τον τραυλισμό τους παρά αυτό που έχουν να πούν. Ζητώντας από το πρόσωπο που τραυλίζει να μιλήσει πιο αργά ή να πάρει αναπνοή, δεν το βοηθάμε. Λέγοντας κάτι τέτοιο, προκαλούμε ακόμα μεγαλύτερη πίεση, οδηγώντας το πρόσωπο που τραυλίζει να κολλάει ακόμα περισσότερο. Οι άνθρωποι εκπλήσονται όταν ακούνε κάποιον να τραυλίζει για πρώτη φορά. Συχνά δεν γνωρίζουν πώς θα πρέπει να αντιδράσουν. Το γεγονός αυτό κάνει τους ανθρώπους να αισθάνονται νευρικότητα ή ακόμα και να εγκαταλείπουν τη συνομιλία. Να εκπλαγεί κάποιος είναι πολύ φυσιολογικό, αφού ο τραυλισμός δεν είναι κάτι που μπορεί να το περιμένεις ή να το προβλέψεις. Δεν χρειάζεται να αισθάνεστε ντροπή γι' αυτό. Αλλά ακόμα και μετά την πρώτη φορά οι άνθρωποι μπορεί να εξακολουθήσουν να αισθάνονται όλα. Χρειάζεται να κάνουν κάτι ιδιαίτερο. Μπορούν να ρωτήσουν μερικά πράγματα για τον τραυλισμό. Μπορούν να παραδεχτούν ότι δεν κατάλαβαν αυτό που είπε το πρόσωπο που τραυλίζει. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να ρωτήσετε το ίδιο το πρόσωπο που τραυλίζει. Συχνά το πρόσωπο που τραυλίζει το κάνει σε ολόκληρη τη ζωή του και αυτός ή αυτή γνωρίζει καλύτερα τι πρέπει ή τι δεν πρέπει να κάνει στη διάρκεια μιας συνομιλίας αν θες να βοηθήσεις. Με αυτόν τον τρόπο δείχνεις ότι επιθυμείς να βοηθήσεις έστω και αν αγνοείς τον τρόπο. Ορισμένοι άνθρωποι, για παράδειγμα, μπορεί να υποστηρίξουν ότι δεν επιθυμούν να ολοκληρώνεις τις προτάσεις τους αντί αυτών. Για άλλους, αυτό μπορεί να μην έχει καμία σημασία. Δεν θα χαρούν όλοι οι άνθρωποι που τραυλίζουν με αυτή μας τη στάση. Κάποιοι μπορεί να φοβηθούν ή να αναστατωθούν μόλις κάνουμε τέτοιες ερωτήσεις. Το άτομο δεν αισθάνεται έτοιμο να μιλήσει γι' αυτό. Αλλά ακόμα και αν αυτό ισχύει, έχουμε τουλάχιστον ανοίξει την πόρτα για να το συζητήσει στη μετέπειτα πορεία του. Ίσως στη συνέχεια, αφού το άτομο σας έχει γνωρίσει καλύτερα, να είναι πιο διαθέσιμο ή ικανό να μιλήσει γι' αυτό. Το πρόσωπο που τραυλίζει δεν έχει επιλέξει να το παθαίνει αυτό. Αν επιθυμείτε να βοηθήσετε, μπορείτε απλώς να αναλογιστείτε προσεκτικά τον τραυλισμό, να δώσετε στο άτομο λίγο περισσότερο χρόνο και απλώς να είστε ειλικρινείς όταν δεν κατανοείτε κάτι. Βοηθάτε δίνοντας όση περισσότερη προσοχή γίνεται στο μήνυμά του, όπως ακριβώς θα κάνατε με οποιοδήποτε άλλο πρόσωπο. Εν κατακλείδη, το πρόσωπο που τραυλίζει είναι κανονικός άνθρωπος όπως εσείς και εγώ. Και όλοι επιθυμούμε το ίδιο πράγμα. Οι άνθρωποι να ακούνε όσα θέλουμε να τους πούμε.